Γεια σας. Η Ράνια Δημητρακοπούλου είμαι. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω εκείνη τη τουαλέτα που είχαμε διαλέξει με την κόρη μου για να τη φορέσει στην δεξίωση. Είναι έτοιμη? Α, ωραία. Θα την πάρω τηλέφωνο να είναι εκεί κατά τις 7. Τέλεια, τέλεια. Θα την πάρω τώρα τηλέφωνο να της το πω. Ναι. Σταμάτα βρε Σαρδανόπουλε, σταμάτα βρε αλήτη. Γιατί μανάρα μου, Τώρα που έχουμε επισημοποιήσει τη σχέση μας, που να σου κουτουπούνε πότε θέλω. Ναι, αλλά εγώ δεν το δέχομαι. γιατί δεν το δέχεσαι μανούλα μου? Να βρε Αρίστο, έτσι φέρετε τώρα οι παντρεμένοι. Δηλαδή πώς φέρονται? Να βρε παιδάκι μου, είναι πιο ψυχραμένοι, δηλαδή δεν πηδιούνται κατά λόγο και λιγάκι. Τι ακούω, Χριστέ μου, έλα μανάρα μου να σε κάνω. Σταμάτα βρε ηλίθιε, είναι η Ράνια μπροστά, σε παρακαλώ. Σου το κατεβαίνει χρειασκάσαι. Τι θα μας κάνει, θα μας βάλει τον αγιασμό στη μούρη, έχεις σκάσει. Τι έγινε, ετοιμάστηκε η τουαλέτα της εγγονής μου? Ναι, κατά τις 7 μου είπε ότι μπορώ να περάσω να την πάρω. Εσύ θα περάσεις ή αυτή? Και οι δύο. Μη χάσεις η ευκαιρία να ξεπορτήσεις. Και πού θα ξεπορτήσω, καλή μητέρα? Μη με ξαναπείς μητέρα, τα ακούς? Όταν είναι μπροστά η Έλενη το δέχομαι. Αλλά όταν δεν είναι μπροστά, δεν θέλω ούτε καν να μου απευθύνεσαι. Πολύ καλά, κύρα Μερόπη μου. Τι έξοδος να είναι, να πάω να πάρω τη τουαλέτα, τη δική μου? Α, μάλιστα, και εσύ παράγγειλες τη τουαλέτα. Και φυσικά με τα λεφτά τα δικά μου. Δεν είναι δικά σου τα λεφτά, της εγγονής σου είναι. Ξέχασες ότι τις τα έχεις γράψει όλα. Τέλος πάντων, θα συνεχίζω την κουβέντα, τη σέβομαι την ημέρα. Το δουλικονίτσα που είναι? Σας είπα να μην με ξαναπείτε δουλικό. Από εδώ και πέρα κι εγώ κυρία είμαι. Ναι, ο Θεός να σε κάνει. Ετοίμασες την πίτα που έλεγες? Ναι, καλά, εδώ πέρα την έχω. Για φέρνω να δοκιμάσω ένα κομμάτι. Για σας παρακαλώ, για το βράδυ κρατάμε αυτή για δεξίωση. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, δώσω με ένα κομμάτι. Τέλος πάντων. Ορίστε, αλλά το μοναδικό θα είναι αυτό. Δεν θα φτάσει για τους καλεσμένους. Βράχει τα διάλογα και καλεσμένοι. Εγώ να πάω στο διάλογο, αλλά όταν με βρει η γονή σας, εγώ θα της πω ότι εσείς δεν φάγατε την πίτα. Δεν μου λες εσύ. Έτσι θα το πας τώρα? Θα την παίρνεις από πίσω ίσα ίσα για να νομίζεις πως κάνει καμιά δουλειά για να τη χουφτώνεις? Για να σου πω, πολύ ώρα μου πήρες. Πλέον η νητσέρα μου είναι γυναικάρα μου και δεν με νοιάζει τίποτα. Και πλέον δεν είναι και δουλικό σου, έτσι. Μένει στο δικό μου το σπίτι, οπότε μπορώ να τη κάνω ό,τι θέλω. Τέλος πάντων, να τελειώσει αυτή η νύχτα και έχω να πω πολλά απόψε που δεν θα αρέσει σε κανέναν. Χριστέ μου, τι μας περιμένει? Αυτό ξαναπες το. Σε πανέμορφη. Τι να σε δω? Έκλαιγες, φερκουτό? Γιατί? Στις σκηνές αποχωρισμού στις ταινίες δεν κλαίνε? Μα μην δεν μας σαν ταινία. Σαν ταινία το βλέπω. Πίστεψέ με. Το τελευταίο καιρό νιώθω σαν να παίζω σε μια ρομαντική κομμεντή που έχει όλο ανατροπές και όλο ξέφρενες καταστάσεις. Έτσι θα έρχεται τις ιστορίες μας, και έτσι θα μείνει. Τέλος πάντων, άντε να κατεβούμε κάτω, να δω πώς θα το ξεφουρνήσω και στη γιαγιά μου. Θα πονέσει πολύ και τη νιώθω. Πάμε. Κυρία μου.
Κύριέ μου, πάμε να ανακοινώσουμε τον αποχωρισμό μας από το φετινό σοου. Δεν υπάρχει ευτυχία που να κόβεται στα τρία. Περίπτωση μας όμως δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Καλέ, κοίτα ποια ριβάρι. Το μελινάκι με στιμήθηκε. Είναι μάλλον για τη σκηνή του αποχωρισμού. Τι, λες να το κατάλαβε? Παιδάκι μου, κολλητή της είναι. Το ξέραμε, βέβαια. Το ένστικτο της κολλητής δουλεύει πάντα σε δύσκολες στιγμές. Καλησπέρα. Καλησπέρα, μελινάκι μου. Πώς και μας θυμήθηκες? Να, είπα να περάσω κι εγώ έτσι για να δω πώς θα είναι η απόψινή βραδιά. Σταυρούλα μου, τι κάνεις? Ελπίζω να είσαι καλά. Πάντα καλά, πάντα καλά. Εγώ πάλι ελπίζω το αντίθετο. Κυρία Νικέτη μου, χρυσά μου, πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε. Ναι, από το γάμο των παιδιών. Ξέρετε, η φίλη μου δεν με πολύ ήθελε και στα πόδια τους και δεν έκανε και άδικο. Τζίνι, σε παρακαλώ πάρα πολύ, χρυσό μου, μην ξεκινάς τώρα καυγάδες. Άστι, χρυσό μου, η Τζίνι πάντα κατινάρα ήτανε. Όλοι το λένε στο κύκλο μας. Έχει χάρη, χρυσό μου, που δεν θέλει να δείξω καυγάδες. Μόνο αυτό έχω να σου πω. Τέλος πάντων, ρε Τζίνι μου, δεν ξέρεις πόσο χαίρομαι που ήρθες σήμερα. Εγώ χαίρομαι πάλι που η Έλενα επιτέλους θα πάρει και μια μεγάλη απόφαση στη ζωή της. Να μου λες, το Σάψελ ξέρει τίποτα ή της το κρατάτε για έκπληξη? Άστα, δεν ξέρει και πού να της το πει μικρή. Σκάσε, κατεβαίνουνε. Κατεβαίνει και η πριγκίπισσα της Disney. Δεν υπάρχει ευτυχία που να κόβεται στα τρία. Στη περίπτωση μας όμως δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Καλησπέρα, Μελίνα. Καλησπέρα, χρυσό μου. Πώς είσαι? Καλά είμαι. Χαθήκαμε. Ναι, χαθήκαμε, κουτό. Εσύ βέβαια έκανες να χαθούμε. Τέλος πάντων, δεν θα πιάσουμε αυτή την κουβέντα τώρα. Ναι, άστο, έχετε και χαρές. Δημητράκη μου, πώς είσαι? Παίρνω μετά το δωμάτιό μου. Μωρή. Αχ, να πάω στο μπουφέ. Ωραία. Τι βλέπεις πως κάθεται? Μες στην ευτυχία. Ποιος ξέρει τι θα περιμένει να ακούσει. Κάτι καλό. Και καλό θα είναι. Χρυσό μου, είσαι πανέμορφη. Ευχαριστώ, γιαγιάκα μου. Ήρθε η ώρα λοιπόν να μας πεις αυτό που ήθελες να μας πεις εδώ και καιρό. Και είμαστε όλες αυτιά. Για όλοι φυσικά. Πιστεύεις ότι είναι η ώρα? Και πιστεύω και είναι. Άντε, κοριτσάκι μου, μας κρατάς σε αγωνία, βλέπεις και τη γιαγιάκα σου έτοιμη να πάθει έμφραγμα από τη χαρά της. Δεν σου απαντούσε το ρετσόκαρο, αλλά είχε χάρη. Γιαγιά. Λοιπόν, αγαπημένοι μου καλεσμένοι, αγαπημένοι μου φίλοι, να μαζευτούμε σιγά σιγά. Όπως ξέρετε απόψε, αυτή η δεξίωση δεν είναι μια απλή δεξίωση, είναι ένας φόρος τιμής για όλους σας που πριν 2 χρόνια, τέτοια μέρα, παρευρισκόσασταν στο γάμο μου τον αγαπημένο μου Δημήτρη. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα γιατί εκτός από την επέτειο αυτού του γάμου έχω να κάνω και μια ανακοίνωση που και τώρα θα τη μάθει για πρώτη φορά και η γιαγιά μου. Ανυπομονούμε, κορίτσι μου, ανυπομονούμε. Όπως πάντα μας τα διαφυλάσσει όλα η Λενίτσα μας. Λοιπόν, χρυσό μου, σε ακούμε.
Ελπίζω αυτό που έχεις να μας πεις να είναι ιδιαίτερα και ανέλπιστα καλό για όλους μας. Γι' αυτό να είσαι σίγουρη. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω λοιπόν είναι ότι σας αγαπάμε όλους και χαιρόμαστε που βρίσκεστε απόψε εδώ, σε μια τόσο ιδιαίτερη μέρα. Που πήραμε τη μεγάλη απόφαση να σας ανακοινώσουμε ότι σε λιγότερο από ένα μήνα, εγώ και ο Δημήτρης, θα φύγουμε για Γαλλία. Τι πράγμα? Ναι, γιαγιάκα μου. Βρήκαμε αυτή την ημέρα λοιπόν να σου το πούμε και σένα. Πολύ καλά, παιδί μου. Αλλά κι εγώ έχω να σου κάνω μια ανακοίνωση. Ωχ, τι ανακοίνωση μητέρα? Έτσι δεν μου είχατε πει τίποτα για κάποια ανακοίνωση. Τι λέει τώρα? Ότι όξε δείτε τους ανακοινώσεις τους κακομοίριδες. Έτσι και τολμήσετε να φύγετε έστω 1 χιλιόμετρο μακριά από εδώ μέσα, θα τα χάσετε όλα. Και γάμους, και περιουσίες, και εταιρείες, και εμένα. Γιαγιά, γιαγιά, γιαγιά. Και τώρα παιδιά, ας περάσουμε στο κυρίω πιάτο. Στο κυρίως πιάτο. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή της αφήγησης. Ελάτε μετά και για άλλες πολιτείες μαγικές.